Εδώ πέρα υπάρχει ένα Raspberry 5 με δύο κάμερες Module version 3. Ουσιαστικά είναι δύο τζάμια απέναντι από δύο κάμερες. Μπορεί να γίνει και με ένα επίπεδο τζάμι και μία κάμερα. Εφάπτω το βιβλίο πάνω σε δύο τζάμια, ισιώνουν οι γραμμές και τραβάμε φωτογραφία. Και τις δύο σελίδες ταυτόχρονα. Λοιπόν, θα δείξω τώρα ένα βιντεάκι και το πώς γυρνάω τις σελίδες. Είναι γύρω στις 800-900 σελίδες την ώρα. Η συγκεκριμένη υλοποίηση. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να βάλουμε τα καθρέφτη απέναντι από το τζάμι για να καλυμπραριστεί, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση διατηρούνται σχετικά εύκολα οι συνθήκες φωτογράφησης. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι είναι περίπου απέναντι ο καθρέφτης, η κάμερα από το τζάμι. Αυτό σημαίνει ότι το βιβλίο όταν θα το πατικωθεί, εντάξει το περίπου τώρα έτσι, οι γραμμές είναι ίσιες. Αν η κάμερα είχε κλείσει, το βιβλίο θα ερχόταν κάπως έτσι. Εντάξει, τώρα το κάνω λίγο στην υπερβολή του. Εντάξει, διορθώνεται με προγράμματα μέσα αυτό, αλλά είναι λίγο περίπλοκα και είναι αρκετά δύσκολο να μεταφραστεί σε Python. Ανοιχτά, σε κλειστό, σε πρόγραμμα κάτι υπάρχει, στο Define Reader. Όλη η δυσκολία στο σκανάρισμα και στη ψηφιοποίηση του βιβλίου, ειδικά αν δεν χρησιμοποιείται OCR, από εικόνα δηλαδή να γίνει κείμενο, στα αγγλικά γίνεται εξαιρετικά εύκολα κείμενο, είναι ότι είναι δύσκολο, θα πρέπει να διατηρηθούν οι ίδιες συνθήκες φωτογράφησης για όλο το βιβλίο. Στα αγγλικά από τη στιγμή που γίνεται κείμενο δεν τους πολύ νοιάζει αυτή η διαδικασία και όλη αυτή εδώ η ιστορία που γίνεται. Οπότε προσπαθούμε να διατηρούμε σταθερές όλες τις συνθήκες φωτογράφησης για όλες τις συνθήκες του βιβλίου. Εδώ ας πούμε έχουμε 400 σελίδες, θα πρέπει να βγουν λίγο πολύ 400 ίδιες φωτογραφίες. Πράγμα που είναι λίγο challenge, είναι λίγο δύσκολο. Οπότε το πρώτο πράγμα είναι να είναι σταθερή απόσταση κάμερας με του τζαμιού. Δεν υπάρχει εδώ πέρα zoom, οι κάμερες αυτές δεν έχουν να κάνουν zoom και γι' αυτό έχουν έρθει τόσο κοντά στο τζάμι. Εκεί πέρα έχουμε άλλες δυσκολίες με τις αντανακλάσεις του φωτός, θα τα πούμε πιο μετά αυτά. Έχουμε καλή επαναληψιμότητα φωτογράφησης, εντάξει και αυτό λίγο με τη συγκεκριμένη υλοποίηση. Αυτό που γίνεται ουσιαστικά είναι ότι όταν θα πατήσω εδώ πέρα, θα πρέπει να πατήσω πρώτα εδώ, θα πατηθούν και τα δύο τα μπουτόν. Ουσιαστικά έχω κάνει δύο διαφορετικά σκριπτάκια που είναι ίδια, το ένα είναι για τη μία κάμερα και το άλλο για την άλλη. Αυτό εδώ που λέει left click or space, πατάω το αριστερό ποντίκι εδώ πάνω ή πατάω το space και τραβιούνται φωτογραφίες. Επειδή είμαι νουμπάς δεν τα βάλα σε ένα σκριπτάκι, τα βάλα σε τρία διαφορετικά γιατί μετά από κάποιες γραμμές και πάνω το ChatGPT κολλάει, οπότε και εγώ είμαι λίγο νιαχ. Υπάρχει αποδοτικότητα φωτογράφησης γύρω στις 700-800 σελίδες την ώρα. Εντάξει, εδώ πέρα η εργονομία του είναι ότι μπορεί αυτό εδώ να πηγαίνει μπρος πίσω και κολλάει εδώ πάνω, οπότε δεν είναι όπως ένα τζάμι ας πούμε που θα πρέπει να το βρεις στο περίπου και αλλάζει λίγο πολύ η θέση του βιβλίου με το αν έχουμε να φωτογραφίσουμε αυτή τη σελίδα ή αν έχουμε να φωτογραφίσουμε αυτή, γιατί ανοίγει πιο πολύ προς το κέντρο. Αποτελεσματικότητα φωτογράφησης, θολές ή ανυπραξία σελίδα. Εντάξει, υπάρχει ενδεχόμενο να περάσουμε μία σελίδα να την πηδήξουμε και από τη 200 να πάμε στη 204, να ξεχαστεί ο χρήστης, ή να βγουν κάποιες σελίδες θολές. Εδώ πέρα, μια και ένα πράγμα το οποίο το κατάλαβα κάπως καλύτερα όσον αφορά την ψηφιοποίηση εγγράφων και βιβλίου, είναι το focus. Έφτιαξα αυτό εδώ το μπουτονάκι, το οποίο
παρατηρώ ότι στο 536 έχει περίπου μια ισορροπία μεταξύ κέντρου και περιφέρειας στο κείμενο, κατά μία έννοια. Αλλά παρατηρούμε ότι αν το βάλω στα 600 τόσο, γίνεται πιο καθαρό το κέντρο και πιο θολά τα άκρα του κειμένου. Ενώ αν το βάλω στα 458, Παναγία βοήθα, άμα το βάλω 458, λίγο πιο ψηλά, φαίνεται πιο καθαρό τα άκρα και πιο θολό το κέντρο. Οπότε πρέπει να υπάρξει μια ισορροπία μεταξύ των δύο τιμών. Όταν έχουμε το focus, υποτίθεται ότι αυτό εδώ το πράγμα προσπαθεί να το κάνει μόνο του. Αλλά επειδή και τα κινητά, μάλλον, σε σχέση με τις κάμερες δεν έχουν τόσο καλούς αλγορίθμους όσον αφορά την εστίαση, κεντράρουν πάρα πολύ στο κέντρο, κάνουν focus στο κέντρο, που σημαίνει ότι όταν θα πατήσω continuous autofocus, αυτή εδώ η τιμή θα πάει πάνω στο Θεό, γιατί προσπαθεί να κεντράρει στο κέντρο. Του βάλα μια μεταβλητή μες στον κώδικα ότι συμπεριέλαβε κάπως και αυτήν εδώ την έκταση. Δεν ξέρω πόσο καλά δουλεύει. Οπότε δουλεύω πάρα πολύ με το manual focus από τη στιγμή που είναι και σταθερά τα τζάμια η απόσταση μεταξύ τζαμιού και κάμερας. Αν έπαιζε λίγο και το βιβλίο, αυτό εδώ, όπως ας πούμε στο σκάνερ που χρησιμοποιώ κανονικά, που το βιβλίο εφάπτεται από κάτω από τα τζάμια και μπορεί η σελίδα να είναι έτσι, έχει νόημα εκεί πέρα να υπάρχει autofocus. Εδώ, καλό manual focus, αν υπολογιστεί σωστά, δηλαδή το βάζω ας πούμε στις τιμές αυτές, τραβάω και μια φωτογραφία με lens position πάνω ή κάτω για να δω πόσο ποιοτικά φαίνεται, μετά μπορεί να ακολουθήσει και ολόκληρο το βιβλίο. Και από ό,τι το είδα, όταν θα γίνει και ασπρόμαυρο, δεν θα έχει και πολύ μεγάλη, εντάξει, θα το βοηθήσει, αλλά θα βγει αρκετά καλά. Αυτό εδώ το βιβλίο είναι 22 εκατοστά, η απόσταση με το τζάμι είναι γύρω στα 25 εκατοστά και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και κάμερα κινητού, αρκεί να υποστηρίζει το ίδιο το κινητό manual focus και μπορεί να χρησιμοποιηθεί μια εφαρμογή που λέγεται Open Camera. Οπότε μπορεί να γίνει και ένα σκάμερ με μία κάμερα. Έχουμε ίδιες περικοπές μονές σελίδες, δηλαδή η αριστερή με τη δεξιά σελίδα, αν θα γίνει crop, να έχουν ίδιο μέγεθος, ότι αυτή εδώ η απόσταση να είναι ίδια με αυτήν εδώ και αυτό εδώ το τετράγωνο εδώ πέρα να είναι ίδιο με αυτό εδώ. Πράγμα ότι αν είναι πιο μακριά η κάμερα, η μία από την άλλη θα διαφέρει το μέγεθος. Όπως διαφέρει και εδώ πέρα. Εντάξει, αυτό ψιλοσώζεται λίγο και με τα προγράμματα μετά. Υπάρχει live view με μια πολύ μικρή χρονοκαθυστέρηση. Εδώ πέρα το live view γίνεται rescale μέσα από μια εφαρμογή. Άμα γίνει 100% live, μπορεί να υπάρχει δυσκολία στη χρονοαπόκριση, στο πόσο γρήγορα τραβιούνται οι φωτογραφίες μέχρι να γίνει εστίαση και εστίαση του φωτός. Αν και εδώ πέρα νομίζω και το φως μπορεί να κλειδώσει κάπως ή άλλες μεταβλητές, ώστε να γίνει πιο εύκολα και λίγο πιο γρήγορα η φωτογράφηση. Ή γιατί σε Python να γραφτεί σε C++, ξέρω εγώ, ή κάποια άλλη γλώσσα θα μπορούσε ενδεχομένως να γίνει πιο γρήγορο το κλικ του capture, να παίρνει λιγότερο χρόνο. Αλλά και πάλι θα πρέπει να προσεχτεί λίγο το πώς κουνιέται το βιβλίο, γιατί μπορεί ας πούμε να πιάσει θολούρα ή να πιάσει την κίνηση. Φωτισμός. Εδώ είναι μια άλλη ταλαιπωρία. Ας πούμε χρησιμοποιώ κάλτσες γιατί από κάτω υπάρχουν σίδερα τα οποία μπορούν να φανούν πάνω στην ποιότητα της... μπορεί να φανεί μια δέσμη φωτός προς το κέντρο. Το φως είναι περίπου στη μέση μεταξύ των δύο καμερών. Οι κάμερες είναι πολύ κοντά. Αν υπήρχε φακός, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι εδώ πέρα και να κρύβονται κάπως καλύτερα οι κάμερες. Εγώ για να μην βλέπω το φως την ώρα που φωτογραφίσω χρησιμοποιώ αυτό εδώ το σορτσάκι που έχει και λάστιχο, οπότε δεν με ζαλίζει πολύ το φως καθώς φωτογραφίζω τα βιβλία με τη συγκεκριμένη υλοποίηση.
Και έχω σκάψει λίγο και το ξύλο που είναι τοποθετημένη στις κάμερες, προκειμένου αυτό εδώ το κινητό στάνταρ, πώς λέγεται, να μην φαίνεται το σίδερο πάνω η αντανάκλαση του πάνω στο φως. Γενικά θα πρέπει να προσεχτούν πολύ οι αντανακλάσεις και είναι αρκετά δύσκολο μέχρι να βγει, ας πούμε, την πρώτη φορά. Όταν θα βγει η κλίση εδώ πέρα πρέπει να είναι γύρω στις 60 μοίρες με βάση το τζάμι και να είναι όσο πιο πολύ γίνεται στη μέση, γιατί άμα πάει από εδώ, οι άκρες των γραμμάτων που είναι πιο κοντά στο φως θα φαίνεται πιο λεπτά σε σχέση με τα πιο απόμακρα σημεία του αντίδεσμου του φωτός. Να, φαίνεται και εδώ πέρα, ας πούμε, κάπου στη κάμερα, στην υπερβολή. Το πρώτο βιβλίο που θα ψηφιοποιήσετε μην είναι παραπάνω από 50 σελίδες για να καταλάβετε τη λογική. Θα αφήσω στην περιγραφή link που θα είναι ο κώδικας από το GitHub. Ό,τι ερώτηση έχετε κάντε μου, φιλιά, γεια σας.